Η σχεδία στην πόλη ξεκίνησε το 1999 στη Θεσσαλονίκη. Είναι ένας μη κυβερνητικός οργανισμός στον οποίο συμμετέχουν ενεργά και προσφέρουν πάνω από 50 μέλη εθελοντές. Με κινητήρια δύναμη το όραμα μιας άλλης εκπαίδευσης που θα αλλάξει την κοινωνία μας, η σχεδία ξεκίνησε το ταξίδι της στην πόλη φέροντας κοντά νέους παιδαγωγούς, εμψυχωτές και καλλιτέχνες. Όχημά της, ο πολιτισμός και οι τέχνες, ο εθελοντισμός και η δημιουργική κοινωνική προσφορά, η βιωματική μάθηση και το εκπαιδευτικό παιχνίδι. Στόχοι της ομάδας είναι η ευαισθητοποίηση σε κοινωνικά ζητήματα, η υποστήριξη παιδιών και νέων με ιδιαίτερες δυσκολίες, η προαγωγή του εθελοντισμού και των αξιών μιας κοινωνίας των ίσων ευκαιριών και της αλληλεγγύης. Γι' αυτό κάθε χρόνο σχεδιάζει πρωτότυπες εκπαιδευτικές και καλλιτεχνικές δράσεις, εργαστήρια, εκπαιδευτικά προγράμματα και εκδηλώσεις. Υλοποιεί υποστηρικτικά εθελοντικά προγράμματα σε παιδιά και νέους με αναπηρίες, παιδιά Ρωμά, πρόσφυγες με οικογενειακές δυσκολίες και άλλα. Παράλληλα οργανώνει βιωματικά σεμινάρια εκπαίδευσης εθελοντών και παιδαγωγών. Η ομάδα είναι πάντα ανοιχτή σε νέα μέλη και νέες ιδέες. Είναι ιδρυτικό μέλος του Δικτύου Εθελοντικών Οργανώσεων Θεσσαλονίκης, ΘΕΣ-Δίκτυο, και έχει συνεργαστεί με πολλούς φορείς, σχολεία και οργανώσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Εάν θέλετε να μάθετε περισσότερα νέα της σχεδίας, ακολουθήστε μας στο Facebook, στο Twitter ή στο Pinterest, Σχεδία στην πόλη, ή ακόμη καλύτερα θα χαρούμε πολύ να σας δούμε και από κοντά στα γραφεία μας. Θα μας βρείτε Παπαμάρκου 8 στη Θεσσαλονίκη. Πόλεις τα φωτάκια σαν κάρβουνα αναμένα σε μια μεγάλη θράκα που καίει συνεχώς. Οι νύχτες μαγεμένες του φεγγαριού τσουλήθρα και η αγάπη μας να μένει ξανά στα